χρήση της τεχνητής νοημοσύνης στα μέσα ενημέρωσης. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα και από μένα. Καλησπέρα σας. Μεγάλη μου χαρά και τιμή να είμαι στο συνέδριό σας και φέτος. Ονομάζομαι Θοδωρής Χίου και είμαι νομικός με ειδίκευση στο δίκαιο των μέσων και νέων τεχνολογιών. Και το θέμα μου είναι μια πρώτη απόπειρα χαρτογράφησης του πλαισίου το οποίο ρυθμίζει τα μέσα στην εποχή της τεχνητής νοημοσύνης και θα δώσω έμφαση σε μια πτυχή της τομής ανάμεσα δημοσιογραφία και τεχνητή νοημοσύνη, που είναι η αυτοματοποιημένη ή αλγοριθμική δημοσιογραφία. Οπότε, εισαγωγικά... Πριν ξεκινήσετε την παρουσίαση, απλά αν γίνεται, για να βλέπουμε λίγο καλύτερα, να κάνετε πλήρη παρουσίαση, αν είναι εύκολο. Την έχω πλήρη. Βλέπουμε τις διαφάνειες, όπως ανοίγεται το PowerPoint. Πάτε προβολή και πλήρη προβολή, αμόρφη. Ναι, εκεί το έχω. Γιατί έχετε κάνει κοινοποίηση του συγκεκριμένου παραθύρου που είναι το... θέλετε να κάνουμε την οθόνη ολόκληρη. Ναι, γι' αυτό. Ωραία, δώστε μου μισό λεπτό, με συγχωρείτε. Για να βλέπουμε καλύτερα και το περιεχόμενο. Ναι, με συγχωρείτε. Έχετε δίκιο. Οπότε το κάνουμε έτσι και έτσι. Σωστά? Δώστε μας λίγο χρόνο, γιατί ακόμα δεν έχει φανεί. Πολύ ωραία. Ευχαριστώ. Ωραία, συγγνώμη γι' αυτό. Ωραία, οπότε εισαγωγικά, βέβαια έχουν υποθεί αρκετά ήδη και τις προηγούμενες ημέρες. Η αλγοριθμική αυτοματοποιημένη δημοσιογραφία είναι στην πραγματικότητα μια εφαρμογή της παραγωγικής, όπως λέμε, ή γενετικής, άκουσα νωρίτερα, τεχνητής νοημοσύνης, δηλαδή χρήση συστημάτων τα οποία μπορούν με ένα input συγκεκριμένων λέξεων ή προτάσεων να παράγουν αυτοματοποιημένα, δηλαδή χωρίς ανθρώπινη παρέμβαση ή με περιορισμένη ανθρώπινη παρέμβαση, ένα περιεχόμενο δημοσιογραφικής φύσεως. Εδώ, για παράδειγμα, έχουμε μία περίπτωση δημιουργίας άρθρων ενδιαφέροντος, όπου η προσθήκη, το input, είναι κάποια πολύ βασικά στοιχεία και στη συνέχεια έχουμε την παραγωγή ενός κειμένου, το οποίο στην πραγματικότητα είναι ένα άρθρο δημοσιογραφικής φύσεως στον τομέα της οικονομίας. Οπότε αυτό είναι κάτι το οποίο δεν είναι πολύ καινούριο στην πραγματικότητα. Συμβαίνει εδώ και αρκετά χρόνια και μάλιστα υπάρχουν και ad hoc μοντέλα τεχνητής νοημοσύνης, παραγωγικής τεχνητής νοημοσύνης, που αφορούν τη δημιουργία δημοσιογραφικού περιεχομένου. Αυτό, για παράδειγμα, που σας δείχνω τώρα είναι το μοντέλο, το Wordsmith, περίπου από το 2016. Αυτό που έχει αλλάξει όμως τώρα είναι το ότι έχουμε πλέον, εδώ και κάποιο διάστημα, μία νέα νομοθεσία. Είναι μία νέα νομοθεσία η οποία ρυθμίζει γενικά την τεχνητή νοημοσύνη. Ίσως θα το έχετε ακούσει. Πρόκειται για το λεγόμενο AI Act. Είναι ο κανονισμός για την τεχνητή νοημοσύνη. Ευρωπαϊκό νομοθέτημα, το οποίο ψηφίστηκε το 2024 και ρυθμίζει τη χρήση τεχνητής νοημοσύνης εντός της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Τίθεται βαθμιαία σε εφαρμογή, δεν έχει τεθεί σε εφαρμογή πλήρως ακόμη, θα τεθεί προσεχώς. Ο βασικός πυρήνας του νομοθετήματος αυτού είναι να προωθήσει τη ρύθμιση της τεχνητής νοημοσύνης στη βάση των λεγόμενων ευρωπαϊκών αξιών, δηλαδή την ανθρωποκεντρική και αξιόπιστη τεχνητή νοημοσύνη, αφενός να προωθήσει την καινοτομία, αλλά ταυτόχρονα να προστατέψει από τις βλαβερές, επιβλαβείς επιπτώσεις που μπορεί να έχουν τα συστήματα τεχνητής νοημοσύνης στην Ένωση, ακολουθώντας μία προσέγγιση αντιμετώπισης κινδύνων από τη χρήση αυτών των συστημάτων. Στο πλαίσιο αυτού του σκοπού, αυτής της τελολογίας, ο κανονισμός θεσπίζει, μεταξύ άλλων, και κάποιους κανόνες διαφάνειας σε σχέση με την χρήση της τεχνητής νοημοσύνης. Και οι υποχρεώσεις αυτές είτε επιβαρύνουν αυτούς που αναπτύσσουν τα συστήματα τεχνητής νοημοσύνης και τα θέτουν στην αγορά της Ευρωπαϊκής Ένωσης, είτε αυτούς που ονομάζονται φορείς εφαρμογής. Το deployers, στην αγγλική απόδοση, νομίζω αποδίδει καλύτερα την έννοια, είναι αυτοί οι οποίοι χρησιμοποιούν το σύστημα τεχνητής νοημοσύνης
υπό την ευθύνη τους. Έτσι λοιπόν θεσπίζονται κάποιες υποχρεώσεις διαφάνειας, ακριβώς για να υλοποιηθούν οι στόχοι της ανθρωποκεντρικής και αξιόπιστης τεχνητής νοημοσύνης. Και αυτό που μας ενδιαφέρει εμάς εδώ ειδικά είναι ότι στην τελεολογία υπάρχει μέσα και η αντιμετώπιση νέων κινδύνων παραπληροφόρησης που μπορεί να προκύψουν από την χρήση συστημάτων τεχνητής νοημοσύνης και συστημάτων παραγωγικής τεχνητής νοημοσύνης που παράγουν ενημερωτικό περιεχόμενο. Και έτσι, φτάνοντας εδώ, αυτό που θα απασχολήσει στη σημερινή μου εισήγηση είναι μία διάταξη, η οποία διάταξη αφορά συγκεκριμένα περιεχόμενο κειμένου, το οποίο δημιουργείται και δημοσιεύεται με χρήση τεχνητής νοημοσύνης και θεσπίζει λοιπόν το άρθρο 50 παράγραφος 4 μία ειδική υποχρέωση διαφάνειας. Διαβάζω τη διάταξη. Οι φορείς εφαρμογής συστήματος τεχνητής νοημοσύνης που δημιουργεί ή χειρίζεται κείμενο το οποίο δημοσιεύεται με σκοπό την ενημέρωση του κοινού για θέματα δημοσίου συμφέροντος, γνωστοποιούν ότι το κείμενο έχει παραχθεί ή υποστεί χειρισμό τεχνητά. Αυτό είναι το βασικό σκέλος του κανόνα της υποχρέωσης διαφάνειας. Στη συνέχεια έχουμε ένα σκέλος άρσης της υποχρέωσης αυτής. Πότε συμβαίνει αυτό? Η υποχρέωση αυτή δεν ισχύει όταν το περιεχόμενο που έχει παραχθεί από τεχνητή νοημοσύνη έχει υποβληθεί σε διαδικασία ανθρώπινης επανεξέτασης ή ανθρώπινου συντακτικού ελέγχου και όταν ένα φυσικό ή νομικό πρόσωπο φέρει συντακτική ευθύνη για τη δημοσίευση του περιεχομένου. Στη συνέχεια θα προσπαθήσω να κάνω μία πρώτη ερμηνευτική αποσαφήνιση του κανόνα αυτού για να δούμε τελικά ποια είναι τα όρια, πότε εφαρμόζεται, ποιους αφορά. Καταρχάς, ας δούμε τον κανόνα. Ο κανόνας είναι λοιπόν μία υποχρέωση διαφάνειας. Αφορά κείμενο. Δεν αφορά εικόνες, δεν αφορά βίντεο που μπορεί να έχουν δημιουργηθεί ή υποστεί χειρισμό τεχνικά. Δηλαδή δεν αφορά τα deepfakes. Για τα deepfakes υπάρχει άλλη υποχρέωση διαφάνειας, ίσως την πούμε κάποια άλλη φορά, ειδική υποχρέωση διαφάνειας που αφορά εικόνες ή βίντεο. Εδώ έχουμε συγκεκριμένα κείμενο, το οποίο δημοσιεύεται. Μιλάμε για δημοσιευμένο κείμενο, ο νόμος δεν διακρίνει, άρα μιλάμε για κείμενο που δημοσιεύεται σε οποιοδήποτε μέσο. Άρα εδώ η ρύθμιση αφορά και τα παραδοσιακά μέσα. Έτσι. Και μιλάμε για κείμενο που δημοσιεύεται από φορέα εφαρμογής συστήματος τεχνητής νοημοσύνης, σύμφωνα με τον ορισμό, φυσικό ή νομικό πρόσωπο, δημόσια αρχή, υπηρεσία ή άλλο φορέα, που χρησιμοποιεί σύστημα τεχνητής νοημοσύνης υπό την ευθύνη του στο πλαίσιο επαγγελματικής δραστηριότητας. Αυτό νομίζω είναι σημαντικό να το κρατήσουμε. Επιπλέον, το κείμενο που δημοσιεύεται θα πρέπει να έχει σκοπό την ενημέρωση του κοινού, ένα στοιχείο, για θέματα δημοσίου συμφέροντος, το δεύτερο στοιχείο. Και εδώ νομίζω είναι η βασική ουσία που οριοθετεί στην πραγματικότητα το πεδίο εφαρμογής της διάταξης. Μιλάμε για κείμενο ενημερωτικό και ως ενημέρωση μπορούμε να θεωρήσουμε γενικά την παροχή πληροφόρησης. Μπορεί να γίνει μια σύνδεση και με την παραδοσιακή έννοια του δικαιώματος στην πληροφόρηση, όπως κατοχυρώνεται συνταγματικά. Άρα, πρωτίστως, η πληροφόρηση αναφέρεται σε γεγονότα. Αυτό είναι το ένα στοιχείο. Και το δεύτερο στοιχείο είναι ενημέρωση κοινού για θέματα δημοσίου συμφέροντος. Ο νομοθέτης δεν αρκέστηκε γενικά στην πληροφόρηση, αλλά προφανώς συνειδητά προσέθεσε το ζήτημα της ενημέρωσης για θέματα δημοσίου συμφέροντος. Και αυτή νομίζω είναι η κρίσιμη έννοια για την οριοθέτηση. Προφανώς παραπέμπει στην κλασική έννοια του δημοσίου δικαίου για το δημόσιο συμφέρον. Πρόκειται για μια αόριστη νομική έννοια βέβαια, η οποία γενικά αναφέρεται σε ωφέλεια ή χρησιμότητα υπέρ του κοινωνικού συνόλου. Ανατρέχοντας τις αιτιολογικές σκέψεις του κανονισμού, υπάρχει μια ενδεικτική αναφορά σε τέτοιου είδους θέματα. Υγεία, ασφάλεια, προστασία του περιβάλλοντος, ζητήματα θεμελιωδών ελευθεριών. Γενικώς όμως φρονώ ότι θα πρέπει να υπάρχει μια ευρεία προσέγγιση, κυρίως για να ικανοποιήσει την τελεολογία της προστασίας από την παραπληροφόρηση και να πέσει μέσα στο πεδίο εφαρμογής
Οποιοδήποτε θέμα ενδιαφέρει ευρύτερα το κοινωνικό σύνολο. Θα μπορούσε κανείς να κάνει μία σύνδεση με την κλασική έννοια του δικαιολογημένου ενδιαφέροντος του κοινού για ορισμένα θέματα. Και εκεί μιλάμε για ένα θέμα το οποίο πράγματι θα πρέπει να ενδιαφέρει το δημόσιο συμφέρον. Πάντως, μιλάμε για κείμενο που αφορά γεγονότα και εδώ μπορούν να τεθούν κάποιες οριοθετήσεις. Μάλιστα, είχε τεθεί το ερώτημα, μιλάμε και για τα gossips, μιλάμε και για τους celebrities. Εκεί νομίζω πάλι η έννοια του δημοσίου συμφέροντος θα οριοθετηθεί και με το δικαιολογημένο ενδιαφέρον του κοινού. Παρ' όλα αυτά, σίγουρα δεν μιλάμε για κείμενα ψυχαγωγίας και δεν μιλάμε για κείμενα που μεταφέρουν απλά γνώμες. Μιλάμε για κείμενα που ενημερώνουν κατά βάση για γεγονότα. Οπότε, με αυτή τη θεωρητική οριοθέτηση, νομίζω μπορούμε να καταλήξουμε σε αυτές τις δύο στήλες που αφορούν την οριοθέτηση του πεδίου εφαρμογής. Καθήλυν, μιλάμε για ενημερωτικό δημοσιογραφικό περιεχόμενο για θέματα δημοσίου συμφέροντος, το οποίο προέρχεται ή έχει υποστεί χειρισμό από τεχνητή νοημοσύνη, δηλαδή ειδήσεις, ενημερωτικά άρθρα, με αυτοματοποιημένες μεταφράσεις, και αυτό είναι πολύ σημαντικό, εκδόσεις τύπου, ακόμα και υπότιτλοι σε ένα ντοκιμαντέρ ενδεχομένως, και καθ' υποκείμενο αφορά τους φορείς εφαρμογής, δηλαδή αυτούς που χρησιμοποιούν και θέτουν υπό την ευθύνη τους σύστημα τεχνητής νοημοσύνης για επαγγελματικούς σκοπούς. Άρα, κατά βάση, αναφερόμαστε στους επαγγελματίες της ενημέρωσης, δηλαδή στα μέσα ενημέρωσης, στους εκδότες τύπου, στους επαγγελματίες δημοσιογράφους. Ποιο είναι το περιεχόμενο της υποχρέωσης αυτοί που δημοσιεύουν τέτοιου είδους κείμενα να αποκαλύπτουν, να γνωστοποιούν δηλαδή την προέλευση και το χειρισμό ή και το χειρισμό του κειμένου από τεχνητή νοημοσύνη. Αυτό που είναι σημαντικό να σημειώσουμε είναι ότι μιλάμε για μια γνωστοποίηση, αν μου επιτρέπετε τον όρο, ανθρωπαναγνώσιμη, όχι μηχαναγνώσιμη. Θα πρέπει ο αναγνώστης, ο άνθρωπος δηλαδή, να μπορεί να δει αυτή τη γνωστοποίηση, να διαβάσει ότι πρόκειται για ένα κείμενο το οποίο προέρχεται από τεχνητή νοημοσύνη. Δεν μιλάμε για μηχαναγνώσιμη σήμανση, που ούτως ή άλλως υπάρχει τέτοια υποχρέωση, η οποία όμως αφορά αυτούς που αναπτύσσουν τα συστήματα και όχι αυτούς που τα χρησιμοποιούν. Και μάλιστα θα πρέπει η γνωστοποίηση αυτή να γίνεται με σαφή και διακριτό τρόπο, το αργότερο κατά τη στιγμή της πρώτης αλληλεπίδρασης του αναγνώστη με το κείμενο. Άρα, κατά βάση, μαζί με τη δημοσίευση του κειμένου, με κάποιο διακριτό τρόπο, ώστε τελικά ο αναγνώστης να γνωρίζει εξ αρχής ότι διαβάζει ένα κείμενο το οποίο παρήχθη ή υπέστη χειρισμό από κάποιο σύστημα τεχνητής νοημοσύνης, και αυτό θα πρέπει να είναι σαφές με κάποιο διακριτό εμφανή τρόπο, ίσως με άλλο χρώμα ή ένα pop-up παράθυρο ή κάτι αντίστοιχο. Αυτό είναι κάτι το οποίο μένει να φανεί πώς θα εφαρμοστεί στην πράξη. Αυτή λοιπόν είναι η υποχρέωση, είναι ο κανόνας ο οποίος εφαρμόζεται σε κείμενα, ενημερωτικά κείμενα που παρήχθησαν ή υπέστησαν χειρισμό από τεχνητή νοημοσύνη. Υπάρχει όμως και η επόμενη εξαίρεση, η οποία τι είναι? Ότι η υποχρέωση αυτή δεν ισχύει αν συντρέχουν σωρευτικά δύο προϋποθέσεις. Η πρώτη προϋπόθεση είναι ότι το κείμενο έχει υποβληθεί σε διαδικασία ανθρώπινης επανεξέτασης ή ανθρώπινου συντακτικού ελέγχου. Εδώ η γνώμη μου είναι ότι δεν μιλάμε για μια απλή διασταύρωση της γραμματικής ή συντακτικής ορθότητας του κειμένου, γιατί όπως γνωρίζουμε πολλές φορές ένα κείμενο τεχνητής νοημοσύνης μπορεί να έχει κάποια ελαττώματα ή κάποια λάθη στη φόρμα του, αλλά δεν μιλάμε γι' αυτό. Θεωρώ ότι μιλάμε για το ότι πρέπει να υπάρχει έλεγχος αλήθειας και ακρίβειας του περιεχομένου. Δηλαδή να αντιμετωπιστεί η περίπτωση κατά την οποία το κείμενο περιέχει μία αληθή γεγονότα, μία αληθείς πληροφορίες. Είναι ένα προϊόν hallucination της τεχνητής νοημοσύνης. Και αυτό ακριβώς αντανακλά την ανάγκη για αξιόπιστη και ανθρωποκεντρική τεχνητή νοημοσύνη, η οποία βεβαίως αντιμετωπίζει και τους νέους κινδύνους παραπληροφόρησης που μπορούν να προκύψουν από ένα μη ακριβές κείμενο που παρήχθη με σύστημα τεχνητής νοημοσύνης.
πέραν αυτής της προϋπόθεσης, πρέπει επιπλέον να υπάρχει ένα φυσικό ή νομικό πρόσωπο, το οποίο φέρει συντακτική ευθύνη για τη δημοσίευση του περιεχομένου. Άρα πρέπει να συντρέχουν ανθρώπινη επανεξέταση ή ανθρώπινος συντακτικός έλεγχος και συντακτική ευθύνη για τη δημοσίευση του περιεχομένου. Η συντακτική ευθύνη πάλι δεν προσδιορίζεται μέσα στον κανονισμό της τεχνητής νοημοσύνης. Μπορούμε συστηματικά να κάνουμε μία σύνδεση με τον ορισμό που δίνει η Ευρωπαϊκή Πράξη για την Ελευθερία των ΜΜΕ, European Media Freedom Act, όπου ως συντακτική ευθύνη αναφέρεται η άσκηση ουσιαστικού ελέγχου τόσο επί της επιλογής του κειμένου, όσο και επί της οργάνωσής του, ανεξάρτητα από την ύπαρξη ευθύνης βάσει του εθνικού δικαίου. Αυτό οπωσδήποτε μας πάει πάλι στις συνηθισμένες έννοιες του δικαίου των μέσων που εφαρμόζεται και στην Ελλάδα, που αφορούν τη συντακτική ευθύνη του εκδότη κτλ. Άρα, οπωσδήποτε μπορεί να γίνει μια σύνδεση εκεί, αλλά μπορεί να δοθεί και μια ευρύτερη ερμηνευτική προσέγγιση, όπου η νομική ευθύνη, όπως λέει και ο κανονισμός για την ελευθερία των ΜΜΕ, δεν είναι καθοριστική για να οριστεί η έννοια της συντακτικής ευθύνης. Οπότε, αν συντρέχουν αυτές οι δύο προϋποθέσεις, η υποχρέωση γνωστοποίησης έρεται. Και μετά από αυτά μπορούμε να κάνουμε μια σύνοψη και να καταλήξουμε σε κάποια συμπεράσματα, τα οποία μπορούν να δώσουν έντασμα και για μια περαιτέρω συζήτηση στη συνέχεια. Η πρώτη σκέψη είναι ότι ο κανονισμός για την τεχνητή νοημοσύνη εισάγεται και ως ένα νέο δίκαιο για τη ρύθμιση των μέσων. Το δίκαιο των μέσων, δηλαδή, από την παραδοσιακή του νομοθεσία, σιγά σιγά επεκτείνεται και στις νέες νομοθεσίες που θεσπίζονται υπό την επίδραση των νέων τεχνολογιών, και αυτό νομίζω καθίσταται μεγάλη σαφήνεια από το γεγονός ότι έχουμε έναν ad hoc κανόνα διαφάνειας για βοηθητικό δημοσιογραφικό περιεχόμενο με την υποχρέωση διαφάνειας που αναφέραμε νωρίτερα. Ως προς τη δικαιοπολιτική προσέγγιση του νομοθέτη στο πεδίο των μέσων, μπορούμε να πούμε ότι η καταρχήν υποχρέωση διαφάνειας δείχνει ένα έλλειμμα αξιοπιστίας που σχετίζεται με το περιεχόμενο που παράγεται με τεχνητή νοημοσύνη. Οπωσδήποτε, μία υποχρέωση γνωστοποίησης ότι το κείμενο παρήχθη με τεχνητή νοημοσύνη είναι ένα αντικίνητρο για τη χρήση τεχνητής νοημοσύνης, γιατί προφανώς όλοι αντιλαμβανόμαστε ότι ένας αναγνώστης, όταν διαβάσει με διακριτό κόκκινο κείμενο, ότι το κείμενο που διαβάζει είναι ένα κείμενο που παρέχεται από τεχνητή νοημοσύνη, πιθανώς, δεν ξέρω αν όλες οι γενιές θα το δουν έτσι, αυτό είναι όντως ένα ενδιαφέρον ερώτημα έρευνας, αλλά θεωρώ, τουλάχιστον η δική μου γενιά, θα πει: είμαι πολύ επιφυλακτικός, δεν δίνω πολύ εμπιστοσύνη. Άρα είναι αντικίνητρο. Παρ' όλα αυτά όμως, απ' την άλλη, όταν δίνει άρση της υποχρέωσης διαφάνειας με την πλήρωση των προϋποθέσεων, στην πραγματικότητα δίνει κίνητρο για χρησιμοποίηση τεχνητής νοημοσύνης στη δημοσιογραφική παραγωγή περιεχομένου, αλλά χρήση η οποία στηρίζεται σε ανθρώπινη παρέμβαση και εποπτεία, που σημαίνει τι? Να χρησιμοποιείται όταν τα μέσα έχουν την κατάλληλη επένδυση και υποδομή ως προς το συντακτικό έλεγχο και τη συντακτική ευθύνη. Και αυτό δεν λέγαμε, διότι αυτή η ρύθμιση ευθυγραμμίζεται και με το soft law, την αυτορύθμιση του δικαίου των μέσων, ιδίως στο πεδίο της τεχνητής νοημοσύνης και τους κώδικες δεοντολογίας που έχουν εμφανιστεί τον τελευταίο καιρό όσον αφορά τη χρήση παραγωγικής τεχνητής νοημοσύνης στη δημοσιογραφία, όπου εκεί πάλι βλέπουμε την έμφαση που δίνεται στο καθήκον αληθείας, στον έλεγχο για ακρίβεια περιεχομένου και στη συντακτική ευθύνη, δηλαδή κλασικές έννοιες της δημοσιογραφικής δεοντολογίας, οι οποίες πρέπει να εφαρμόζονται και στην αλγοριθμική δημοσιογραφία. Αυτό υπάρχει και στο Paris Charter του AI και Journalist και στον πρόσφατο κώδικο της Ποεσί για την παραγωγική τεχνητή νοημοσύνη. Οπότε βλέπουμε μία... Συγγνώμη για τη διακοπή, έχετε το πολύ 2 λεπτά. Δεν θα χρειαστώ ούτε μισό. Ευχαριστώ. Και με όλη αυτή τη δικαιοπολιτική προσέγγιση βλέπουμε ότι η τήρηση της δημοσιογραφικής δεοντολογίας στην αλγοριθμική δημοσιογραφία από τον Ευρωπαίο νομοθέτη είναι παράγοντας για να μειώσει τις υποχρεώσεις διαφάνειας και για να
μπορέσει το περιεχόμενο που παράγεται με τεχνητή νοημοσύνη, εφόσον δεν πληρεί τους όρους πρωτοτυπίας που επιβάλλει το Δίκαιο Πνευματικής Ιδιοκτησίας, να μπορέσει να προστατευτεί από το λεγόμενο συγγενικό δικαίωμα των εκδοτών τύπου, αφού θα πρόκειται για ποιοτικό δημοσιογραφικό περιεχόμενο που υπέστη ανθρώπινο επανέλεγχο και υπόκειται σε συντακτική ευθύνη. Αυτά είχα να πω. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την προσοχή σας. Σας ευχαριστούμε και εμείς πάρα πολύ.